Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για το Survivor. Όπως είδατε και από τον τίτλο θα σας πω ποιος είναι ο δεύτερος υποψήφιος προς αποχώρηση αυτή την εβδομάδα 4 Μαρτίου και είναι οριστικό. Αφού τον δεύτερο αγώνα ασυλίας θα τον κερδίσει η μπλε ομάδα, οι κόκκινοι καλέστηκαν να υποδείξουν τον δεύτερο υποψήφιο προς αποχώρηση από την ομάδα τους. Ποιος είναι αυτός? Πάμε να σας πω. Ο δεύτερος υποψήφιος προς αποχώρηση αυτή την εβδομάδα 4 Μαρτίου και είναι οριστικό είναι η Ευγενία η Μπόρλα. Η Ευγενία είναι η δεύτερη υποψήφια προς αποχώρηση. Αναμένουμε να δούμε ποιος θα κερδίσει και τους άλλους δύο αγώνες ασυλίας για να δούμε και ποιοι παίκτες θα την πλαισιώσουν. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε την εγγραφή σας και μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας!